Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Απόψε στο μικροσκόπιο θα συζητήσουμε για τους ημικρατικούς οργανισμούς που βρίσκονται υπό καθεστώς αποκρατικοποιήσεων. Με βάση τις απαιτήσεις των δανειστών μας, από την αλλαγή στον τρόπο λειτουργίας της ΣΥΤΑ, της Αρχής Ηλεκτρισμού Κύπρου και της Αρχής Λιμένων, το κράτος θα πρέπει να έχει έσοδα περίπου 1.400.000.000 εκατομμυρίων. Ήδη έχει διαμορφωθεί μια ολοκληρωμένη μελέτη για τις αποκρατικοποιήσεις, η οποία συζητείται από τα διοικητικά συμβούλια των ημικρατικών οργανισμών και την κυβέρνηση. Στο πλαίσιο της εκπομπής μας απόψε θα συζητήσουμε με τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της ΣΥΤΑ, τον κύριο Χρήστο Πατσανίδη, τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Αρχής Ηλεκτρισμού Κύπρου, τον Γιώργο Πίπη, και τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Αρχής Λιμένων, Αλέκο Μισθενή. Ο ηλεκτρισμός στην Κύπρο έχει μια ιστορία 100 χρόνων. Πρωτοεμφανίστηκε το 1903 για τις ανάγκες του αρμοστείου των Βρετανών, ενώ οι Κύπροι άρχισαν να τον απολαμβάνουν σταδιακά και όσοι είχαν την πολυτέλεια το 1912. Η Κύπρος ολόκληρη άρχισε να ηλεκτροδοτείται από το 1952 με την ίδρυση της Αρχής Ηλεκτρισμού Κύπρου. Η συνεισφορά της στον τόπο είναι τεράστια σημασίας. Εξυπηρετεί όλα τα νοικοκυριά και τις επιχειρήσεις. Σήμερα εργοδοτεί 2.200 υπαλλήλους, με το μισθολογικό κόστος να έρχεται περίπου στα 7 εκατομμύρια ευρώ. Είναι αποκλειστικός παροχέας ηλεκτρικής ενέργειας στην Κύπρο και διαθέτει 3 σταθμούς παραγωγής που δουλεύουν με καύση πετρελαίου, γκάζ, οίλι, μαζούτ. Ο μεγαλύτερος σταθμός στο Βασιλικό κοστολογείται περίπου μεταξύ 1,5 έως και 2 δισεκατομμύρια. Ο δεύτερος σταθμός στην Εκέλεια είναι μικρότερης εμβέλειας, ενώ ο σταθμός στη Μονή, που χτίστηκε το 1966, χρησιμοποιείται μόνο ως εφεδρεία. Μεγάλο ενδιαφέρον συγκεντρώνουν και τα οικονομικά δεδομένα της Αρχής Ηλεκτρισμού. Σε ετήσια βάση, τα έσοδα από τις πωλήσεις ηλεκτρικής ενέργειας φτάνουν περίπου τα 870 εκατομμύρια, ενώ τα έξοδα συντήρησης υποδομής και αγοράς καυσίμων περίπου στα 800 εκατομμύρια. Υπάρχει δηλαδή ένα πλεόνασμα περίπου 70 εκατομμυρίων, το οποίο διοχετεύεται σε δόσεις δανείων. Τα ποσά αυτά είναι ενδεικτικά και χρόνο με το χρόνο μεταβάλλονται οριακά. Στη συνέχεια της εκπομπής θα συζητήσουμε με τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Αρχής Ηλεκτρισμού Κύπρου, τον κύριο Γιώργο Πίπη. Ο κύριος Γιώργος Πίπης, πρόεδρος της Αρχής Ηλεκτρισμού, του Διοικητικού Συμβουλίου της Αρχής Ηλεκτρισμού, είναι τώρα μαζί μας για να συζητήσουμε τις μεγάλες προκλήσεις μέσα από τις οποίες θα πρέπει να ανταπεξέλθει η Αρχή Ηλεκτρισμού σε μια δύσκολη περίοδο. Λοιπόν, κύριε Πίπη, καλησπέρα σας, καλώς ορίσατε στο ΜΕΓΑ. Καλησπέρα, κύριε Παυλίδη. Λοιπόν, έγινε μια καλή επιχείρηση με προπολογισμό που παράγει κέρδος. Ακόμη και σε περίοδο οικονομικής κρίσης. Δεν θα συζητήσουμε τώρα για την επιβολή αυτού του επιπρόσθετου τέλους, διότι έχουν αλλάξει τα πράγματα. Μπήκαμε σε φυσιολογική πορεία, θα μπορούσε να πει κάποιος. Το ερώτημα, κύριε Πίπη, είναι: μπορεί σήμερα η ΑΕΚ υπό τις περιστάσεις να προσφέρει φθηνότερο ηλεκτρικό κόσμο στον κόσμο και τις επιχειρήσεις που υποφέρουν? Να σας πω, κύριε Παυλίδη, καταρχήν ναι, η Αρχή Ηλεκτρισμού είναι μια πολύ σωστά δομημένη επιχείρηση και με πολύ καλά οικονομικά στοιχεία. Υπάρχει παρεξήγηση σε πολλούς ότι η Αρχή Ηλεκτρισμού, λόγω προβλημάτων ρευστότητας που είχε στο παρελθόν, είναι μια εταιρεία η οποία έχει προβλήματα. Εγώ θεωρώ ότι είναι μια πολύ καλή εταιρεία, ένας οργανισμός ο οποίος έχει σημαντική αξία, και όσον αφορά την τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος, αυτόν, όπως ξέρετε, καθορίζεται από το ρυθμιστή και δεν καθορίζεται από την Αρχή Ηλεκτρισμού. Και ο ρυθμιστής, εν τη σοφία του, και όχι μόνο στην Κύπρο, αλλά παγκόσμια, επιδιώκει να είναι αυτές οι εταιρείες κερδοφόρες, για να αναπτύξουν ακριβώς το σημαντικό ρόλο τον οποίο έχουν. Όχι όμως με την επιβολή επιπλέον τέλους σε περίοδο οικονομικής κρίσης. Αντίθετα, κύριε Παυλίδη, αυτή τη στιγμή το οικονομικό ρεύμα είναι κατά 8% είναι πιο κάτω από ό,τι θα έπρεπε να είναι, με την έκτακτη μείωση την οποία επιβλήθηκε 5% στην αρχή του 2013 και επιπλέον 3% στο τέλος του 2013. Αυτό είναι έναν έκτακτη μείωση για να βοηθηθεί η κυπριακή οικονομία και δεν έχει να κάνει με τις αποφάσεις της ΡΑΕ. Το οξύμορο το οποίο ήθελα να δείξω στην αρχική ερώτηση ήταν το γεγονός ότι την χρονιά που η ΑΕΚ είχε επιβάλει
επιπλέον τέλος, παρουσίασε και κέρδη 80 εκατομμυρίων. Λοιπόν, φέτος, κύριε Πίπη, θα έχει κέρδος ή ζημιά η αρχή ηλεκτρικού? Εάν εννοάτε το τέλος για το θέμα του Μαρή, διότι δεν το αναφέρατε, για το 2011, να σας εξηγήσω γιατί ήταν εκείνο το τέλος και γιατί επιβλήθηκε το τέλος. Όταν καταστράφηκε ο σταθμός του Βασιλικού μετά την έκρηξη, αντιλαμβάνεστε ότι κλήθηκε η αρχή να λειτουργήσει σε μια νέα δομή, με νέους σταθμούς, έκτακτα να ξαναχρησιμοποιήσει την Μονή, ένας σταθμός ο οποίος έχει ουσιαστικά δημιουργηθεί, ξεκίνησε το 1966 και τελείωσε το 1976, άρα μιλούμε για τεχνολογία η οποία είναι πέραν των 40 και 50 χρονών, και η αρχή καλέστηκε να βάλει σε λειτουργία εκείνες τις μηχανές, όπως επίσης και να ενοικιάσει επιπρόσθετες μηχανές οι οποίες έκαιγαν πιο ακριβό καύσιμο, και αυτό το καύσιμο έπρεπε αναγκαστικά να αυξήσει το κόστος παραγωγής. Στο ερώτημα γιατί τώρα η αρχή ηλεκτρισμού το 2011 ή το 2012 έδειξε κέρδη, ναι, αυτόν ακριβώς ρυθμίζεται από τη ΡΑΕΚ, ότι τα κεφάλαια των παραγωγών, όχι μόνο της αρχής αλλά και των ιδιωτικών παραγωγών, οι οποίοι πιθανόν να εισέλθουν στην αγορά της ενέργειας, θα αποδίδουν 6% στην παραγωγή και 8% στα δίκτυα. Άρα η ρύθμιση αυτή είναι πολύ σημαντική για να προχωρήσει και για ο ανταγωνισμός στην αγορά. Αντιλαμβάνομαι πλήρως το λέτε, κύριε Πίπη, το ρόλο της ΡΑΕΚ αλλά και του διαχειριστή του συστήματος μεταφοράς. Θα συζητήσουμε σε λίγο και το κατά πόσον συνδέονται ουσιαστικά και θεσμικά και με την αρχή ηλεκτρισμού σαν οργανισμός. Αλλά θέλω να επανέλθω στο ερώτημα. Θα έχει κέρδος ή ζημιά φέτος η ΑΕΚ? Τι προβλέπετε, τι εκτιμάτε με βάση τα στοιχεία που έχετε μπροστά? Εάν παραμείνει το 8% μείωση που έχει επιβληθεί, θα είναι με οριακό κέρδος η αρχή, βάση του προϋπολογισμού. Στη χειρότερη περίπτωση ίσως και λυσμένο προϋπολογισμό. Λοιπόν, η κρίση μείωσε την κατανάλωση και γι' αυτό παρουσιάζουν τα προβλήματα, τα οποία είναι πολύ αυξημένα. Υπό την έννοια ότι πολλοί λογαριασμοί, κύριε Πίπη, μένουν απλήρωτοι. Μάλιστα. Πώς αντιμετωπίζετε αυτές τις περιπτώσεις? Στην προηγούμενη τοποθέτηση θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο όσον αφορά τον ισοσκελισμένο προϋπολογισμό. Είναι ένα πράγμα το κέρδος σε μια εταιρεία και είναι άλλο πράγμα ο προϋπολογισμός. Ο προϋπολογισμός έχει να κάνει κυρίως με τη ρευστότητα, με την ανάπτυξη της εταιρείας, με τις νέες επενδύσεις, με τις αποσβέσεις που έχει. Άρα είναι συνδυασμός, δεν είναι μόνο λογαριασμός κερδών ζημιών ένας προϋπολογισμός. Και αυτό είναι σε συνέχεια του επόμενου ερωτήματος σας, το οποίο μου δίνεται μια μπάσα και τις πράξεις, και θα σας απαντήσω. Η ρευστότητα ενός οργανισμού είναι το πλέον σημαντικό στοιχείο για να μείνει στην ζωή και να λειτουργήσει σωστά. Και είμαι σίγουρος ότι γνωρίζετε και τα διάφορα δημοσιεύματα που είχαν σχέση με τα αποτελέσματα του 2012, όταν οι ελεγκτές μας, οι PricewaterhouseCoopers, δεν υπόγραφαν τα αποτελέσματα, διότι ακριβώς υπήρχε σοβαρό θέμα ρευστότητας. Ευτυχώς αυτή τη στιγμή έχουμε βελτιώσει την εικόνα όσο ό,τι αφορά τη ρευστότητα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να σταθεροποιήσουμε το θέμα των εισπράξεων. Και αυτό δεν είναι μόνο, το βασικό στοιχείο είναι το θέμα της ρευστότητας και να βελτιώσουμε τη ρευστότητα του οργανισμού, αλλά παράλληλα πρέπει να έχουμε ίση αντιμετώπιση σε όλον τον κόσμο, σε όλους τους καταναλωτές σαν αρχή ηλεκτρισμού. Βάζω σε ξεχωριστή μοίρα, και το έχω δηλώσει, ότι η αρχή θέλει να βάλει σε ξεχωριστή μοίρα τους καταναλωτές που είναι στη διατιμήση του 0,8 και θα δούμε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή αυτή την κατηγορία. Αλλά όσον αφορά τους υπόλοιπους λογαριασμούς, θεωρώ ότι πρέπει να σταματήσει η μη πληρωμή των λογαριασμών για διάφορες... Τι να κάνει όμως κάποιος ο οποίος έχει 4 παιδιά στο σπίτι και είναι άνεργος και ο ίδιος και η σύζυγός του και δεν έχει εισοδήματα για να πληρώσει το λογαριασμό του ηλεκτρικού? Μάλιστα.
είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα αυτό, αλλά αυτό δεν μπορεί να το λύσει η αρχή ηλεκτρισμού. Η αρχή ηλεκτρισμού δεν έχει τα μέσα να κρίνει αν κάποιος θέλει βοήθεια από το κράτος ή όχι. Τη βοήθεια από το κράτος πρέπει το αν και τα κριτήρια. Μάλιστα. Εάν κάποιος θέλει αυτήν την βοήθεια. Δηλαδή λέτε ότι πρέπει να λειτουργήσουν παράλληλα πολλές υπηρεσίες, έτσι ώστε η αρχή να καταλάβει ώστε ο συγκεκριμένος λογαριασμός είναι απλήρωτος για τον ΑΒ λόγο. Όχι, εμείς ξέρουμε πότε είναι απλήρωτος ο λογαριασμός. Ξέρετε πότε είναι απλήρωτος, αλλά τους λόγους τους εξετάζετε, σας απασχολούν. Δεν ξέρουμε και ούτε μπορούμε να εξετάσουμε τους λόγους. Θα κάνουμε φυσικά για τα παγιά υπόλοιπα ένα σύστημα το οποίο έχουμε μπει, ένα πρόγραμμα αποπληρωμής, και θα βάλουμε κανόνες για το πού πάει αυτή η κατάσταση, διότι η συνεχής αύξηση των υπολείπων δεν είναι και το καλύτερο για τον οργανισμό, όχι μόνο σε θέματα ρευστότητας επιμένω, αλλά και σε θέματα διαφάνειας. Ποιος αποφασίζει, πώς αποφασίζει και γιατί αποφασίζει κάποιος να πληρώσει και κάποιος να μην πληρώσει. Δεν έχουμε τη δυνατότητα να κρίνουμε σωστά αυτές τις αποφάσεις εμείς. Δεν έχουμε τα στοιχεία μπροστά μας, κύριε Παυλίδη, και αυτό είναι το θέμα. Είναι αυτό που λέω, ότι ίσως να χρειάζεται να συνεργαστούν και άλλες υπηρεσίες. Λοιπόν, τι γίνεται με την ενδιάμεση λύση που είναι το μεγάλο θέμα, κύριε Πίπη? Υπάρχει ρίσκο από την ενδεχόμενη υπογραφή συμβολέου το οποίο να δεσμεύει την αρχή ηλεκτρισμού Κύπρου για 7 ή 10 χρόνια για την αγορά φυσικού αερίου? Να σας απαντήσω. Είναι και στην επικαιρότητα σήμερα το θέμα. Βεβαίως. Το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να τονίσουμε είναι ότι η διαδικασία αυτή προχωρά κανονικά. Έχει προκηρυχθεί ένας διεθνής διαγωνισμός το προηγούμενο Σάββατο, αν δεν κάνω λάθος, από τη ΔΕΦΑ, που είναι η αρμόδια εταιρεία που ανήκει 100% στο κράτος για την πρόθεση της ενδιάμεσης λύσης, και ως εκ τούτου, όπως αντιλαμβάνεστε, λόγω αυτής της ιδιομορφίας ότι βρισκόμαστε σε ανοιχτό διαγωνισμό και όλοι βλέπουν και ακούν τι λέει ο καθένας, και η προσπάθεια είναι να προσελκύσουμε τους πιο σοβαρούς και τις πιο σοβαρές εταιρείες και να πάρουμε τις πιο σοβαρές προτάσεις και όσον το δυνατόν καλύτερες σε τιμή, για να μπορέσει το ηλεκτρικό ρεύμα να μειωθεί. Θα ήθελα τις όποιες ανησυχίες έχει η αρχή ηλεκτρισμού να τις συζητούμε εσωτερικά και όπως πρέπει με το Υπουργείο, με τη ΔΕΦΑ, με τη ΡΑΕΚ, και να παίρνουμε τις αποφάσεις. Συμφέρει μια λύση τέτοια να προαγοράσουμε? Συμφέρει ανάλογα με την τιμή, κύριε Παυλίδη. Η κάθε επιχειρηματική πράξη, και αυτή είναι μια επιχειρηματική πράξη, είναι μια πράξη η οποία θα δεσμεύσει φυσικά όχι μόνο την ΑΕΚ αλλά και τον τόπο με ένα συμβόλαιο 7 ή 10 χρόνια. Η κάθε πράξη έχει ένα ρίσκο. Αυτόν το ρίσκο θα πρέπει να το συζητήσουμε με τι όφελος θα έχει. Άρα έχουμε ρίσκο και όφελος. Ανάλογα όταν θα έρθει το όφελος, διότι το ρίσκο το γνωρίζουμε, όταν θα έρθει το όφελος θα αποφασίσουμε αν αυτό το πράγμα είναι συμφέρον ή όχι. Δεν μπορούμε από τώρα να φωνάζουμε εάν είμαστε υπέρ ή όχι. Αντίθετα, εμείς λέμε ότι η αρχή ηλεκτρισμού είναι υπέρ του φυσικού αερίου. Είναι υπέρ του φυσικού αερίου και για πάρα πολύ είναι πιο φιλικό καύσιμο στο περιβάλλον. Πιο φθηνό στο περιβάλλον. Ναι. Έχουμε κάνει τεράστιες επενδύσεις οι οποίες είναι αποκλειστικά για το φυσικό αέριο. Το μισό βασιλικό, η μονάδα 4 και 5 και είναι είτε diesel, gasoil δηλαδή, είτε φυσικό αέριο, και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό και θέλουμε φυσικά να χρησιμοποιήσουμε αυτόν το πλεονέκτημα εκείνων των γεννητριών, άρα δεν βλέπω τον λόγο γιατί αρχή να μην είναι υπέρ. Θα πάτε στο Προεδρικό να συζητήσετε αυτό το θέμα? Ναι, έχει οριστεί μια συνάντηση τις 11 του Φεβρουάρη με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας για να ληφθούν τελικές αποφάσεις. Για να συζητηθεί το θέμα. Δεν ξέρω πόσο τελικές αποφάσεις θα ληφθούν, αλλά για να συζητηθεί το θέμα, νομίζω η απόφαση έχει πάρθει, υπάρχει ένας διαγωνισμός και είναι σε εξέλιξη. Το ότι συζητάμε είναι απλά εσωτερικά θέματα των διάφορων υπηρεσιών. Υπάρχει και η άλλη επιλογή της σύνδεσης με καλώδια από το Ισραήλ. Μάλιστα. Είναι επιλογή η οποία λαμβάνεται σοβαρά υπόψη? Από ποιους να λαμβάνεται? Από τη ΣΥΤΑ ή από την ΑΕΚ ή από το ρυθμιστή?
ο ρυθμιστής θα πάρει τις αποφάσεις του, σαν ρυθμιστής ο οποίος είναι εντελώς ανεξάρτητος. Όσον αφορά την ΑΕΚ, θεωρούμε ότι αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν συνάδει με την υπογραφή της ενδιάμεσης λύσης. Αυτό είναι καθαρό. Δεν μπορούμε να δεσμεύσουμε την αρχή ηλεκτρισμού και τη χώρα γενικά με έναν ακριβό καύσιμο, διότι δεσμεύοντας την αρχή ηλεκτρισμού είναι σαν να δεσμεύουμε το κράτος, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης. Άρα είστε έτοιμοι να λειτουργήσετε σε ένα πιο ανταγωνιστικό περιβάλλον, διότι σήμερα είστε μονοπόλιο. Αυτό είναι το στίχημα, κύριε Παυλίδη. Το στίχημα είναι να λειτουργήσει η αρχή σε ένα πιο ανταγωνιστικό περιβάλλον. Η αρχή πρέπει να πω ότι έχει τις υποδομές και έχει το προσωπικό, το οποίο θα μπορούσε να λειτουργήσει σε οποιοδήποτε ανταγωνιστικό περιβάλλον προκύψει. Πρέπει να τονίσω ότι οι υποδομές, όπως γνωρίζετε, δεν υπολείπονται από κανέναν άλλο σταθμό. Κυρίως ο σταθμός του Βασιλικού θεωρείται ένας από τους καλύτερους σταθμούς στην Ευρώπη, και η τεχνογνωσία που έχουν οι άνθρωποι και γενικά το ανθρώπινο δυναμικό της αρχής, νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο έχουμε στην Κύπρο. Απουσιάζουν κάποια πράγματα. Απουσιάζει η επιχειρηματική σκέψη από τον οργανισμό, πράγμα το οποίο θέλουμε να μεταδώσουμε και να λειτουργήσουμε σαν επιχείρηση πλέον εσωτερικά. Απουσιάζει η μεγαλύτερη σκέψη όσον αφορά τα κοστολόγια και η συνεχής πίεση και επίθεση του κόστους παραγωγής, και αυτό προσπαθούμε να το περάσουμε. Και το μεγάλο στίχημα είναι να περάσει η αρχή στην επαφή με τον καταναλωτή. Τι χρειάζεται ο καταναλωτής σε μια ανταγωνιστική αγορά? Χρειάζεται τιμή και υπηρεσίες. Υπηρεσίες και επαφή. Άρα είναι διπλός ο ρόλος μας. Ο ένας ρόλος είναι να μειώσουμε το κόστος παραγωγής, και αν θέλετε να εξηγήσω τι σημαίνει μείωση κόστος παραγωγής, διότι ο περισσότερος κόσμος πιστεύει μειώνοντας το κόστος παραγωγής, μειώνοντας περιττά λειτουργικά έξοδα ή μειώνοντας μισθούς θα έχει σημαντική μείωση στο ρεύμα. Αυτό είναι άλλο θέμα. Μη συζητούμε για τον ανταγωνισμό και θα επιτεθούμε στο κόστος. Πάντως ο τρόπος με τον οποίο υπολογίζεται το κόστος παραγωγής έχει... το κλάδεμα των δεντρών, για παράδειγμα, υπολογίζεται στο κόστος παραγωγής. Υπολογίζεται, ναι, υπολογίζεται. Το κλάδεμα των δεντρών μπορεί να μην είναι ευθύνη της ΑΕΚ, μπορεί να είναι ευθύνη αυτού που εμποδίζει τα ηλεκτρικά καλώδια. Άρα είναι θέμα τρόπου λειτουργίας και το πώς προσεγγίζεται. Να σας απαντήσω. Βεβαίως είναι ευθύνη κανονικά αυτού που εμποδίζει τα ηλεκτρικά καλώδια. Αλλά εάν το αφήσουμε σε αυτό που εμποδίζει... Γιατί να πληρώνω εγώ? Να σας απαντήσω, Που μένω στο στρόβολο, στο τέλος θα πληρώσουμε... το κόστος παραγωγής που καθορίζεται από το κλάδεμα των δεντρών που κάνει αήξτε σε ένα χωριό γιατί το σπίτι κάποιου εμποδίζει... Το κλάδεμα των δεντρών είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο διότι είναι ένα προληπτικό μέτρο που αν δεν το κάνουμε, τότε θα μας δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα και αυξημένο κόστος στο δίκτυο. Η αναλογία του στην τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος είναι ασήμαντη. Είναι 1 εκατομμύριο στο 1 δισεκατομμύριο. Είναι ασήμαντη, αλλά είναι τη φιλοσοφία που θέλω να προσεγγίσω. Να σας απαντήσω και στο συγκεκριμένο ερώτημα. Να σας πω ότι προς το τέλος του 2013 η αρχή ηλεκτρισμού έχει αποστείλει στη ΡΑΕΚ νέες διατιμήσεις, οι οποίες βασίζονται περισσότερο στο κόστος τη στιγμή που ο καταναλωτής αγοράζει και χρησιμοποιεί ηλεκτρική ενέργεια. Το πιο σημαντικό από αυτά είναι ότι έχει εξαφανιστεί ουσιαστικά από τους λογαριασμούς το θέμα της μέγιστης ζήτησης, δηλαδή το maximum demand, που είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα, θεωρώ. Φυσικά αυτά τα λεφτά έχουν ενσωματωθεί στις διατιμήσεις, αλλά αυτό δίνει την ευκαιρία του κάθε ενός από εμάς, σαν καταναλωτές, να επιλέξουμε και να σκεφτόμαστε πότε θα χρησιμοποιήσουμε και θα καταναλώσουμε το ηλεκτρικό καύσιμο. Η ιδιωτικοποίηση είναι ένα μεγάλο θέμα. Πώς αντιμετωπίζετε αυτό το ζήτημα, διότι έχει να κάνει και με την αύξηση του κόστους της εταιρείας. Να γίνει δηλαδή πιο ελκυστική σαν εταιρεία η αρχή ηλεκτρισμού. Εννοείται αύξηση της αξίας του οργανισμού.
Αυτό που χρειάζεται η αρχή, κατά την άποψή μου, είναι πρώτα απ' όλα να αναδείξουμε την πραγματική της αξία. Η οποία έχει ένα σταθμό ο οποίος είναι περισσότερο από 2 δισεκατομμύρια η αξία του. Ναι, εντάξει. Πώς θα μετρήσουμε την αξία είναι ένα θέμα, αλλά πιστέψτε με, υπάρχει αξία και δεν υπάρχει αυτή η αξία στη συνείδηση κανενός, και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Το πρώτο πρόβλημα είναι πρόβλημα της αρχής ηλεκτρισμού. Και αυτό το πρόβλημα μπορεί να είναι λόγω του ότι έχουμε και πολλή περιουσία και περιουσιακά στοιχεία τα οποία πρέπει να τα αξιοποιήσουμε. Άρα στόχος πρώτα είναι να αξιοποιήσουμε ό,τι περιουσιακό στοιχείο έχει αρχή, και αυτό το περιουσιακό στοιχείο να το μετατρέψουμε σε εισόδημα. Σε εισόδημα που μπορεί να είναι άσχετο μαζί με την ηλεκτρική ενέργεια. Είναι πάρα πολλά ζητήματα, κύριε Πίπη, διότι ναι, μεν είστε έτοιμοι να λειτουργήσετε σε ένα πιο ανταγωνιστικό περιβάλλον, όπως μας είπατε, αλλά σήμερα υπάρχουν και άλλοι φορείς που παράγουν ηλεκτρική ενέργεια, δεν μπορούν όμως να πωλήσουν. Είναι θέμα της ΡΑΕΚ. Ναι, και υπάρχει ρύθμιση σε αυτό το θέμα. Πώς? Αλλά δεν υπάρχει κανένας με συμβατών τρόπων παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Υπάρχουν οι παραγωγοί με ανανεώσιμες πηγές, οι οποίες είναι συμφωνημένα με τη ΡΑΕΚ και όλοι αγοράζουν και όλοι πουλούν στη ΡΑΕΚ, και η ΡΑΕΚ το διαθέτει μέσω της ΑΕΚ στους καταναλωτές. Η αγορά είναι ανοιχτή πλέον. Δικαιούται ο κάθε ένας να δραστηριοποιηθεί σε αυτή την αγορά. Και να σας πω την προσωπική μου άποψη, και θεωρώ ότι είναι και άποψη του Διοικητικού Συμβουλίου, εμείς είμαστε υπέρ του ανταγωνισμού. Και θα επιδιώξουμε τον ανταγωνισμό. Θα βοηθήσουμε να έρθει ο ανταγωνισμός στην αγορά της ενέργειας. Μόνο τότε θα αναδείξουμε αυτά που λέμε. Με ποιο τρόπο πρακτικά? Είστε έτοιμοι για παράδειγμα να πωλήσετε έναν από τους υποσταθμούς? Αυτό είναι μια απόφαση η οποία δεν μπορεί να πάρθει από τον Γιώργο Πίπη στο πλαίσιο μιας εκπομπής. Αλλά είναι μια σκέψη η οποία θα συζητηθεί. Είμαστε ανοιχτοί για όλα τα ενδεχόμενα. Είναι σκέψη, υπάρχει τέτοια σκέψη? Όλες οι σκέψεις είναι στο τραπέζι, κύριε Παυλίδη, με στόχο να δυναμώσουμε τον οργανισμό όσο περισσότερο γίνεται. Και αυτό, και η πώληση, ας πούμε, μπορεί να μην είναι του σταθμού, μπορεί να είναι η πώληση ενός μεγάλου τεμαχίου της αρχής και να επιφέρει έναν αλφα εισόδημα, και αυτό το αλφα εισόδημα να μας επιτρέψει να κάνουμε το επιχειρηματικό πλάνο το οποίο σχεδιάζουμε, να αυξήσουμε τη συμμετοχή μας στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, να μετεξελίξουμε τον οργανισμό για να γίνει πιο πελατοκεντρικός, διότι αντιλαμβάνεστε, η αρχή ηλεκτρισμού έχει 60 χρόνια που είναι μονοπόλιο. Ποτέ δεν σκέφτηκε ουσιαστικά ότι θα έχει ανταγωνισμό και θα πρέπει να παρέχω ό,τι καλύτερο και τις περισσότερες υπηρεσίες που μπορώ στον πελάτη, στον καταναλωτή. Αυτό είναι το στίχημα. Το στίχημα είναι να καταφέρουμε από τη μία να μειώσουμε το κόστος λειτουργίας όσο περισσότερο γίνεται μέσα στα πλαίσια τα οποία σας είχα αναφέρει πριν, εκτός από το καύσιμο δηλαδή, το οποίο είναι ένα θέμα το οποίο χειρίζεται τώρα για την άμεση λύση, αλλά είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί το κράτος. Εκτός από αυτό, το ένα στίγμα είναι η μείωση του κόστους, όπως είπα, και το άλλο στίγμα είναι να πάμε στον καταναλωτή και να φτάσουμε στον καταναλωτή και να του προσφέρουμε, εκτός από το ακριβό ηλεκτρικό ρεύμα που είμαστε αναγκασμένοι να του προσφέρουμε λόγω του ακριβού καυσίμου, εκτός από αυτό να φτάσουμε και να του προσφέρουμε και άλλες υπηρεσίες. Κύριε Πίπη, όπως είπατε προηγουμένως, βασική πρόθεση αυτού του Συμβουλίου στο πλαίσιο της προσπάθειας των ιδιωτικοποιήσεων, αποκρατικοποιήσεων, είναι να αυξήσετε την αξία της αρχής ηλεκτρισμού Κύπρου. Για να αυξήσετε την αξία της αρχής ηλεκτρισμού πρέπει να αφαιρέσετε όλο το λίπος. Μάλιστα. Υπάρχει λίπος στην ΑΕΚ? Να σας απαντήσω. Καταρχήν η λέξη λίπος θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δυνατή σε εισαγωγικά λέξη. Όταν μιλούμε ότι θα μειώσουμε λειτουργικά έξοδα, ίσως να πρέπει να μειώσουμε προσωπικό, άρα πρέπει να είμαστε πολύ ευαίσθητοι με αυτά τα θέματα. Αλλά θεωρώ ότι υπάρχει περιθώριο να μειώσουμε το κόστος λειτουργίας, και αυτό το περιθώριο είναι αυτό που συζητούμε από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε σαν νέο Διοικητικό Συμβούλιο στον οργανισμό. Κάνουμε συνεχείς τις σκέψεις
για να μελετήσουμε πρώτα, για να ενημερωθούμε φυσικά, αλλά μελετούμε επίσης το προηγούμενο σχέδιο αναδιοργάνωσης του οργανισμού, το οποίο εγκρίθηκε πριν 4 μήνες και τρέχει τώρα με μείωση κατά 321 θέσεις, και προσπαθούμε να μειώσουμε ακόμα περισσότερο. Αλλά προς Θεού δεν είναι μόνο αυτό το πρόβλημα που έχει η αρχή, δεν είναι το προσωπικό μόνο το πρόβλημα. Έχουμε και ουσιαστικά και άλλα θέματα τα οποία θέλουμε να δούμε για να μειώσουμε το λειτουργικό κόστος. Αλλά επιτρέψτε μου να κάνω μια παρέθεση εδώ και να πω ότι το κόστος σήμερα του ηλεκτρισμού στην Κύπρο είναι περίπου, θα μιλήσω πολύ με στρογγυλούς αριθμούς για να αντιληφθούν και οι τηλεθεατές ακριβώς που είναι το πρόβλημα. Το κόστος είναι περίπου 20 σεντ την κιλοβατόρα. Από αυτά τα 20 σεντ, τα 14 σεντ είναι το καύσιμο, το οποίο καύσιμο δεν εξαρτάται από την αρχή ηλεκτρισμού να το μειώσει ή όχι. Θεωρώ ότι σε εκείνον τον τομέα είμαστε πάρα πολύ αποτελεσματικοί για να επιλέξουμε ποιες μονάδες θα χρησιμοποιήσουμε με βάση όλα τα χαρακτηριστικά των μονάδων, για να μπορούμε να έχουμε το πιο χαμηλό μείγμα καυσίμου στον τελικό καταναλωτή. Άρα τα 14 σεν είναι το καύσιμο. Ένα περίπου 2 με 2,5 σεν είναι οι αποσβέσεις, οι οποίες χρειάζονται φυσικά σε έναν οργανισμό για να συνεχίσει να λειτουργά. Από εκεί και πέρα αντιλαμβάνεστε ότι μένει για τα υπόλοιπα, για μισθούς, λειτουργικά έξοδα, για τόκους 3,5 σεν. Άρα επειδή ο κόσμος όταν λέει να φτηνίσει το ρεύμα, δεν εννοεί να φτηνίσει όπως φτήνισε 8%, αλλά να φτηνίσει ακόμα περισσότερο. Εμείς λέμε ότι ναι, όλοι θέλουν να φτηνίσει το ρεύμα, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά το ρεύμα θα φτηνίσει όταν θα έχουμε... Επειδή είστε πάρα πολύ παραστατικός, ναι, στον τρόπο με τον οποίο εκφράζεστε και μας δίνετε το παράδειγμα, το οποίο εγώ για πρώτη φορά το καταλαβαίνω έτσι, ότι το κόστος παραγωγής της ηλεκτρικής ενέργειας καθορίζεται 14 σέντ για παράδειγμα από το καύσιμο, 2,5 από τις αποσβέσεις και μένουν 3,5 σέντ για τα υπόλοιπα. Λοιπόν, αυτό είναι... Ναι, είναι παράδειγμα είπαμε, και δίνει μια παράσταση στους τηλεθεατές. Πέστε μας όμως, εάν και με φυσικό αέριο, πώς θα είναι η τιμή του καυσίμα? Αυτό θα σας το πω όταν θα ανοιχτούν οι προσφορές, κύριε Παυλίδη. Σε σύγκριση με τις τιμές που αγοράζεται σήμερα μαζούτ ή γκαζόιλ, το φυσικό αέριο στην διεθνή αγορά τώρα πόσα είναι? Εξαρτάται από τη λύση που έχουμε από τη λύση. Θα αγοράσεις για 7 χρόνια, θα πάρεις συμφωνημένη τιμή. Να σας απαντήσω. Είναι διαφορετικό να καίμε το καύσιμο το οποίο έχουμε στο οικόπεδο 12. Και είναι διαφορετικό να καίμε το καύσιμο το οποίο αγοράζεις, το οποίο υγροποιάς και από υγροποιάς. Και κάνεις επένδυση για αυτό το πράγμα. Το μεταφέρεις με καράβια. Αν το κόστος είναι πάλι στα 14 σέντ, τότε τι να κάνεις στο φυσικό αέριο? Σίγουρα θα είναι φτηνότερο. Αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση. Δεν ξέρουμε πού θα είναι και ούτε θέλω να πω πού θα είναι το κόστος. Όχι, μα δεν ξέρει κανείς. Γι' αυτό έχουμε ξανακάνει διαγωνισμό, γι' αυτό έχουμε αυξήσει τα χρόνια για να πάρουμε ό,τι καλύτερο γίνεται. Λοιπόν, θα κλείσουμε με ένα διαφορετικό τρόπο, τον οποίο θεωρώ πρόκληση να σας έχω απέναντι μου για να μην σας ρωτήσω. Ο διορισμός σας προκάλεσε κάποιες αντιδράσεις. Εγώ λέω για τις σχέσεις σας κυρίως με τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Κόμματος. Είστε κουμπάρι, φίλοι? Όχι, δεν είμαι κουμπάρος του Νικόλα Παπαδόπουλου. Εγώ το θεωρώ φίλο μου, κύριε Παυλίδη, ελπίζω το ίδιο να αισθάνεται και ο ίδιος. Μάλιστα. Λοιπόν, έχετε σπουδάσει οδοντίατρος, ένα άλλο θέμα το οποίο συζητήθηκε. Είστε όμως ένας πετυχημένος επιχειρηματίας. Οι επιχειρήσεις σας δεν έχουν καμιά σχέση με τα θέματα παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Τι μπορεί να προσφέρει ένας καλός μάνατζερ, εγώ το λέω έτσι, σε ένα σημαντικό οργανισμό όπως η Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου? Να σας απαντήσω. Καταρχήν, έχω σπουδάσει οδοντίατρος και έχω να εξασκήσω το επάγγελμα πέρα από 15 χρόνια τώρα, περίπου, και έχω δραστηριοποιηθεί σε επιχειρήσεις που δεν είχα σχέση με το πρώτο μου πτυχίο. Μάλιστα. Άρα δεν καταλαβαίνω πού είναι το θέμα, αν δραστηριοποιούμε σε έναν επιχειρηματικό χώρο που δεν έχει σχέση με το πρώτο πτυχίο που έχω σπουδάσει.
Και θέλω να τονίσω ένα σημαντικό θέμα, το οποίο κάποιος ο οποίος ασχολείται με έναν αντικείμενο που δεν το έχει σπουδάσει, για να ασχολείται τόσα χρόνια και να δραστηριοποιείται σε έναν τομέα, σημαίνει ότι έχει μελετήσει. Και δεν πιστεύω ότι κανείς στην Κύπρο, αν δεν μελετά, μπορεί να πετύχει οτιδήποτε. Αυτή είναι στάση ζωής για μένα, και μόνο με τη μελέτη μπορεί κάποιος να προχωρήσει, άσχετο με τις ικανότητες που έχει. Όσον αφορά αυτό, είναι μια παρέθεση και δεν μου αρέσει να μιλώ ιδιαίτερα για μένα, αλλά έπρεπε να πω αυτό που νιώθω. Όσον αφορά την αρχή ηλεκτρισμού, ο πρόεδρος της αρχής ηλεκτρισμού σίγουρα δεν χρειάζεται να έχει γνώσεις στα θέματα ενέργειας, ή μάλλον σίγουρα δεν είναι το πρώτο κριτήριο κατά την άποψη μου, και μέσα στον ένα μήνα που είμαι εκεί να έχει ένας πρόεδρος ή τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου που είναι το ίδιο σημαντικά με τον πρόεδρο. Και ο λόγος είναι απλός. Νομίζω ότι τα καλύτερα άτομα και τα καλύτερα στελέχη που έχουν σχέση με την ενέργεια στην Κύπρο τα έχει η αρχή ηλεκτρισμού. Αυτό που απουσιάζει από την αρχή ηλεκτρισμού δεν είναι η γνώση σε ενεργειακά θέματα. Αυτό που απουσιάζει είναι η επιχειρηματική σκέψη, η δραστηριότητα με γνώμονα τη μείωση του κόστους παραγωγής, τη συνεχή μείωση του κόστους παραγωγής και ταυτόχρονα τη μεγιστοποίηση της απόδοσης όλων των περιουσιακών στοιχείων του οργανισμού, ούτως ώστε αυτά όλα να οδηγήσουν στο τέλος της ημέρας σε έναν καλύτερο αποτέλεσμα. Αντιλαμβάνεστε ότι θεωρώ ότι ο προσανατολισμός που πρέπει να δώσουμε στον οργανισμό είναι να δουλέψει με τους κανόνες των επιχειρήσεων, και φυσικά το πιο σημαντικό είναι να έχουμε προσανατολισμό πλέον στον καταναλωτή. Και επειδή νομίζω ότι αυτή ήταν η τελευταία ερώτηση, θα ήθελα να πω κάτι ιδιαίτερα για τους ανθρώπους, για τους εργαζόμενους στην αρχή ηλεκτρισμού, που θεωρώ ότι είναι ίσως το μεγαλύτερο περιουσιακό στοιχείο του οργανισμού, η γνώση, η συσσωρευμένη γνώση η οποία έχει. Και επειδή συζητούμε συνέχεια και συζητήσαμε και σήμερα για το θέμα της μείωσης του κόστους και μείωσης του κόστους προσωπικού, θέλω να πω ότι δεν θα κάνουμε οτιδήποτε χωρίς να συζητήσουμε και χωρίς να μιλήσουμε μαζί τους. Και είμαι σίγουρος ότι όλος ο κόσμος γνωρίζει ότι δεν ευθύνεται κανένας από αυτούς τους ανθρώπους για την κατάσταση που έχουμε φτάσει σήμερα, όχι μόνο στον οργανισμό αλλά και γενικότερα σαν οικονομία που ξεγοπήσαμε πριν ένα χρόνο. Δεν ευθύνονται ουσιαστικά οι άνθρωποι οι οποίοι εργάζονται ούτε στον κρατικό, ούτε στην κρατική μηχανή, ούτε όμως στους συνεργατικούς οργανισμούς. Αυτά είναι λάθη τα οποία, και παραλήψεις οι οποίες έγιναν σε βάθος χρόνου, και τώρα πρέπει να τα πληρώσουμε. Το ποιος πληρώνει δυστυχώς είναι ο κόσμος. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε μαζί μας. Σας εύχομαι πραγματικά καλή επιτυχία στο δύσκολο έργο σας, κύριε Πίφ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κωστή. Η ΣΥΤΑ πρόσφατα γιόρτασε τα 50 χρονά της. Στα μέσα του περασμένου αιώνα ξεκίνησε να φέρει το μέλλον με ένα τηλέφωνο. Σήμερα παρέχει μια ολοκληρωμένη ηλεκτρονική επικοινωνία, σταθερή και κινητή τηλεφωνία, διαδίκτυο και διαδραστική τηλεόραση. Η ΣΥΤΑ είναι ο μοναδικός ημικρατικός οργανισμός που δραστηριοποιείται μέσα σε μια φιλελευθερωποιημένη αγορά με πλήρη και έντονο ανταγωνισμό σε όλες τις υπηρεσίες που προσφέρει. Εργοδοτεί περίπου 2.800 άτομα. Τα έσοδα της σε ετήσια βάση προσεγγίζουν περίπου τα 452 εκατομμύρια, με κέρδη περίπου 59 εκατομμύρια το έτος. Από τα κέρδη της το 2012 πλήρωσε μέρισμα στο κράτος 37 εκατομμύρια, ενώ οι συνολικές δαπάνες αναπτύξεως και επενδύσεων έφτασαν τα 123 εκατομμύρια. Κύριε Πατσαλίδη, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στο ΜΕΓΑ.
Καταρχάς, πέστε μας, υπάρχει ολοκληρωμένη μελέτη για τις αποκρατικοποιήσεις και σχέδιο που αφορά την ΣΥΤΑ με την επωνυμία Κύκλοπας, όπως διαβάζαμε χθες? Καλησπέρα σας, κύριε Παυλίδη. Καταρχάς θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μου δίνετε απόψε ως νέο Διοικητικό Συμβούλιο να δώσουμε το στίγμα των επιδιώξεων και των στόχων μας. Στην ερώτηση που μου βάλατε, υπάρχει σχέδιο από τη ΣΥΤΑ για ιδιωτικοποιήσεις, υπάρχει σχέδιο από το Υπουργείο Οικονομικών, βρίσκεται βεβαίως στα προκαταρκτικά του στάδια. Όταν ολοκληρωθεί θα γίνει διαβούλευση και με τις συντεχνίες και με την κοινωνία για να μπορέσουμε να το εξαγγείλουμε. Για το συγκεκριμένο σχέδιο το οποίο αναφέρεστε δεν έχω υπόψη μου με τέτοια επωνυμία. Λοιπόν, αυτό το σχέδιο υπάρχει συγκεκριμένη πρόνοια η οποία αφορά την ΣΥΤΑ, την Αρχή Τηλεπικοινωνίων Κύπρου. Μιλούμε για ιδιωτικοποίηση της 100%, αποκρατικοποίηση. Ποιο μοντέλο προτείνεται στο πλαίσιο αυτής της ολοκληρωμένης μελέτης, στο μέτρο του δυνατού, αν μπορείτε να μου απαντήσετε? Ουσιαστικά στην συγκεκριμένη χρονική περίοδο αναζητούμε στρατηγικό επενδυτή. Ως προς τα ποσοστά δεν υπάρχει ακόμα δέσμευση ούτε υποχρέωση. Εκείνο το οποίο όμως υπάρχει δέσμευση είναι ότι μέχρι το 2016 το κράτος πρέπει να μαζέψει από αποκρατικοποίησεις 1 δισεκατομμύριο ευρώ και μέχρι το 2018 400 εκατομμύρια. Αυτό είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο θα πρέπει να κινηθούμε. Οι γραμμές του γηπέδου, κύριε Παυλίδη, είναι χαραγμένες. Υπάρχουν όμως πολλές στρατηγικές επιλογές και θα προσπαθήσουμε ως Συμβούλιο, ως Υπουργείο Οικονομικών, ως κυβέρνηση να επιλέξουμε την καλύτερη δυνατή. Επειδή είστε και Υπουργείο Οικονομικών, είστε και ΣΥΤΑ, μπορείτε να μας πείτε ή να απαντήσετε σε αυτούς που φοβούνται και φωνάζουν και διαμαρτύρονται για ξεπούλημα της ΣΥΤΑ? Οι ανησυχίες αυτών που μιλούν για ξεπούλημα της ΣΥΤΑ οφείλονται κυρίως στην παρούσα οικονομική κατάσταση, η οποία πράγματι είναι δυσχερής και σε δύσκολες οικονομικές συνθήκες συνήθως οι πωλήσεις δεν είναι και πιο εύκολες. Υπάρχει λίστα με μνηστήρες, κύριε Πατσαλίδη? Με μνηστήρες δεν υπάρχει λίστα. Εκείνο που μπορώ να πω είναι ότι υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον για τη ΣΥΤΑ διεθνώς. Είναι μια πολύ καλή επιχείρηση. Διότι θεωρείται μια εξαιρετικά καλή επιχείρηση και είναι η μόνη επιχείρηση κρατική στην Κύπρο που υπάρχει, για την οποία υπάρχει ενδιαφέρον. Λοιπόν, πότε θα ληφθεί η τελική πολιτική απόφαση για το τι ακριβώς προτείνεται για τη ΣΥΤΑ? Για το τι ακριβώς προτείνεται για τη ΣΥΤΑ θα ληφθεί η πολιτική απόφαση μέχρι τέλος του χρόνου. Υπάρχει σχετικό χρονοδιάγραμμα που λύγει το 2015. Ναι. Υπάρχουν κάποιοι προβληματισμοί του Συμβουλίου για τον τρόπο με τον οποίο θα χειριστείτε την ΣΥΤΑ Hellas? Η ΣΥΤΑ Hellas είναι μια μεγάλη επένδυση του οργανισμού, με την οποία το Συμβούλιο θα αφιερώσει αρκετό χρόνο μαζί με τους Συμβούλους να δει τον επιχειρηματικό πλαίσιο, το σχέδιο που υπάρχει και στο σύντομο χρονικό διάστημα θα είμαστε έτοιμοι να λάβουμε τις καλύτερες λύσεις για τη ΣΥΤΑ Hellas. Εκείνο που σημειώνω, κύριε Παυλίδη, είναι ότι τελευταίων καιρών έχει γίνει μια μεγάλη προσπάθεια για αναβάθμιση του προϊόντος που παρέχουμε στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχουμε 320.000 πελάτες, μια ισχυρή βάση πελατειακή, την οποία μας δίνει το πλεονέκτημα, το δικαίωμα να είμαστε αισιόδοξοι ότι υπάρχουν επιλογές και για την Ελλάδα. Λοιπόν, το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο έλαβε πρόσφατα, έθεσε ως στρατηγικό του στόχο, κύριε Πατσαλή, την αύξηση της αξίας του οργανισμού. Είναι πάρα πολύ φυσιολογικό αυτό το πράγμα. Πώς επιτυχάνετε αυτό το στόχο και γιατί είναι η προτεραιότητά σας τη συγκεκριμένη χρονική περίοδο? Στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, κύριε Παυλίδη, που οι δεσμεύσεις του κράτους, της πολιτείας έναντι της Τρόικας είναι γνωστές, δεν υπάρχει άλλη επιλογή από το να αυξήσουμε το περιουσιακό στοιχείο που λέγεται ΣΥΤΑ, το οποίο ειρίστο εμπαρόδο ανήκει στον Κυπριακό λαό, είναι περιουσιακό στοιχείο του Κυπριακού λαού, να αυξήσει την αξία του μέσω μείωσης των δαπανών, αύξηση των εσόδων, όπου η προσπάθεια αυτή θα δώσει περισσότερες επιλογές την ώρα της ιδιωτικοποίησης. Βρισκόμαστε σε πορεία ιδιωτικοποίησης, κύριε Παυλίδη. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή από το να αυξήσουμε την αξία του οργανισμού για να μπορούμε και το προσωπικό να διασφαλίσουμε και το ζητούμενο που προκύπτει από τη Ζεναϊκή μας σύμβαση να εκπληρώσουμε. Μάλιστα. Λέτε να διασφαλίσετε το προσωπικό, δώσατε ως οργανισμός, κύριε Πατσαλίδη, έμφαση στην προώθηση του σχεδίου εθελούσιας εξόδου. Είναι γνωστές και οι αντιδράσεις και του ΚΕΒΕ και της ΟΕΒ. Μάλιστα, ο τρόπος με τον οποίο αντέδρασε η ΟΕΒ σας όθησε σαν Συμβούλιο να αποφασίσετε την αποχώρησή σας από την Ομοσπονδία Εργοδοτών και Βιομηχάνων. Πώς απαντάτε όμως το ερώτημα που τίθεται, γιατί να δοθούν ωφελήματα σε ένα σημαντικό αριθμό υπαλλήλων για να αποχωρήσουν, αφού στο τέλος της ημέρας δεν είναι χρήσιμοι για να φύγουν? Το σχέδιο εθελούσιας εξόδου προσωπικού είναι στρατηγική σημασία για τον οργανισμό.
Αυτό στην πράξη θα προσδώσει την μεγάλη αξία, θα βελτιώσει το πλησιακό μας αυτό στοιχείο. Τέτοιου είδους σχέδια εφαρμόζονται από πολλούς οργανισμούς του εξωτερικού που δεν είναι κρατικοί, είναι ιδιωτικοί. Μιλούμε για μια επανασύνταξη του οργανισμού, αναδιοργάνωση, ώστε να μπορέσει να ανταποκριθεί στις αποκλήσεις του μέλλοντος. Η θέση την οποία εξέφρασε η ΟΕΦ, με την οποία είχα την τελευταία εβδομάδα συνάντηση, και νομίζω ότι μετά τις εκατέρωθεν ανταλλαγές απόψεων έχουν συμφωνήσει μαζί μου ότι πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατό για να αυξήσουμε το περιουσιακό στοιχείο που λέγεται ΣΥΤΑ, με σχέδια θελούσιας εξόδου, με μείωση δαπανών, με επανασύνταξη του οργανισμού, αναδιοργάνωση. Νομίζω ότι θα βοηθήσει πολύ στο να είμαστε σύντομα σε θέση να βελτιώσουμε τόσο πολύ τον οργανισμό, ώστε να γίνει πιο ελκυστικός. Η ΟΕΦ, μετά από τη συζήτηση που είχε μαζί μου, δέχτηκε ότι το σχέδιο αυτό θα συμβάλλει πράγματι στην βελτίωση της καθαρής αξίας του οργανισμού. Θα φύγουν άνθρωποι εθελούσιοι από τον οργανισμό χωρίς να επηρεαστεί ο τρόπος λειτουργίας του οργανισμού. Αυτό το πράγμα είναι λίπος. Το οποίο πρέπει να αφαιρεθεί. Είναι λίπος, αλλά πρέπει να κατανοήσουμε και τις συνθήκες τις οποίες βιώνουμε σήμερα. Μιλούμε για πραγματικά πρωτόγνωρες συνθήκες. Είμαστε αναγκασμένοι να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε με λιγότερο προσωπικό, παρέχοντας τις ίδιες υπηρεσίες. Και αυτή θα είναι η προσπάθειά μας. Με λιγότερο προσωπικό να παρέχουμε τις ίδιες ποιότητας υπηρεσίες και με το σχέδιο θελούσιας εξόδου ακόμα με βελτίωση στις τιμές που προσφέρουν. Είναι ελκυστικά τα πακέτα που προσφέρονται στους εργαζόμενους στη ΣΥΤΑ για να επιλέξουν ένα τέτοιο σχέδιο για να φύγουν εθελούσια? Δεν μπορεί να είναι διαφορετικά. Εάν δεν είναι ελκυστικό, το σχέδιο δεν θα είναι επιτυχημένο. Είστε πεπισμένοι δηλαδή εσείς πως είναι ελκυστικό το πακέτο? Είναι ελκυστικό και θεωρώ ότι μπορεί να έχει άλλες προοπτικές επιτυχίες. Αλλά για να είμαστε και δίκαιοι, κύριε Παυλίδη, αφού βγαζόμαστε και τις ανησυχίες της κοινωνίας, το δύσκολο οικονομικό περιβάλλον, η πρωτόγνωρη ανεργία, δημιουργεί πολλές φορές ερωτηματικά για το γεγονός ότι ένας ημικρατικός οργανισμός προσφέρει όποτε πλουσιοπάροχα ωφέλη σε κάποιους εργαζόμενους. Στην πράξη όμως, όταν το δείτε, αυτό θα είναι προς όφελος του κυπριακού λαού, προς όφελος της ΣΥΤΑ και θα βελτιώσει κατά πολύ τις προοπτικές ο οργανισμός αυτό να εκπληρώσει το ρόλο τον οποίο του έχουν αναδοθεί σήμερα. Μάλιστα. Το ερώτημα είναι πώς απαντάτε και στις συντεχνίες. Προσφέρετε ελκυστικό προϊόν, πακέτο προς τους εργαζόμενους για να αποχωρήσουν εθελούσια, χωρίς δηλαδή να διαγράφετε την προσφορά τους στον οργανισμό, αλλά αντιδρούν, θέλουν διάλογο. Τα συζητάτε αυτά τα προγράμματα μαζί τους? Διάλογος για το σχέδιο, ναι, έχουν λόγο να εκφράζουν την άποψή τους. Ουσιαστικά είναι σχέδιο του Συμβουλίου. Ο διάλογος γίνεται μέσα στα πλαίσια της επιθυμίας του Συμβουλίου να διατηρήσει καλές σχέσεις με το συντεχνίες. Αλλά στην πράξη το σχέδιο είναι από το Συμβούλιο τη διεύθυνση που υποβάλλεται στην κυβέρνηση. Η ΣΥΤΑ, κύριε Πατσαλίδη, έχει δεχτεί κατ' επανάληψη επικρίσεις για τα σημαντικά κεφάλαια που διαθέτει για τη λειτουργία της ΣΥΤΑ Vision και η προσέγγιση του Συμβουλίου στο συγκεκριμένο θέμα. Θα το συνδέσω, κύριε Παυλίδη, με το προηγούμενο σας ερώτημα που θέσατε για τη ΣΥΤΑ Ελλάς. Είναι δύο δράσεις της ΣΥΤΑ οι οποίες είναι κάτω από το μικροσκόπιο του οργανισμού σήμερα. Στη ΣΥΤΑ Ελλάδας, για να δούμε πώς διασφαλίζουμε την επένδυση των 200 εκατομμυρίων ευρώ που έχει γίνει, και η ΣΥΤΑ Vision πώς στην πράξη οι δαπάνες που γίνονται έχουν όφελος για τον οργανισμό. Εξετάζουμε κάθε δαπάνη από μηδενική βάση για να δούμε το όφελος για τον οργανισμό. Για εκείνες τις δαπάνες για τις οποίες δεν υπάρχει όφελος για τον οργανισμό, είναι ανάγκη, αναπόδραστη ανάγκη να μειωθούν. Υπάρχει όφελος από τον οργανισμό, από τη λειτουργία της? Αυτόν εξετάζουμε σήμερα. Θέλουμε να δούμε το στοιχείο του κόστους και του ωφέλους. Μάλιστα. Δεν είναι θέμα αριθμών, τους βλέπετε μπροστά σας. Μάλιστα. Τα στοιχεία τι λένε? Τα στοιχεία φαίνεται ότι υπάρχει μια υπέρμετρη δαπάνη στη ΣΥΤΑ Vision. Γι' αυτό θα γίνει στόχευση να μειωθεί στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Μάλιστα. Αυτό είναι καλό για τους συνδρομητές. Για τους συνδρομητές πιθανόν να είναι καλό, γιατί θα μειωθούν και οι μάλιστα, και θα είναι πάλι, εξακολουθεί να είναι ένα ελκυστικό προϊόν. Λοιπόν, ένα τελευταίο ερώτημα, κύριε Πατσαλίδη. Πόσο δύσκολο είναι να φοράτε ταυτόχρονα δύο καπέλα? Αυτό του Γενικού Διευθυντή του Υπουργείου Οικονομικών και αυτό του Προέδρου της ΣΥΤΑ. Αντιμετωπίζεται δική μου ιδιότητα ως πρόκληση, την οποία θα πρέπει να την πετύχω το στόχο μου με τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα.
Χρειάζεται ακόμα περισσότερος προγραμματισμός στις καθημερινές υποχρεώσεις μου και ευθύνες. Είμαι όμως ιδιαίτερα ευτυχής ότι έχω συνεργάτες τόσο στο Υπουργείο Οικονομικών όσο και στη ΣΥΔΑ που αντιλαμβάνουμε πλήρως τη σοβαρότητα και την κρισιμότητα των ζητημάτων που συλλογικά διαχειριζόμαστε. Δεν υπάρχει επιλογή παρά να καταβάλω όλες τις προσπάθειες να ανταποκριθώ στις υψηλές απαιτήσεις και δυσκολίες των καιρών, δικαιώνοντας και τον πρόεδρο της Δημοκρατίας που μου αναζήτησαν αυτά τα υψηλά καθήκοντα. Θεωρώ ότι κατέχοντας ή βλέποντας τη συνολική εικόνα από το Υπουργείο Οικονομικών και την μερική από τη ΣΥΔΑ, που είναι μια μεγάλο μέρος της συνολικής εικόνας, θα με βοηθήσει να πάρουμε ως Συμβούλιο τις καλύτερες δυνατές αποφάσεις για τον τόπο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ. Στη συνέχεια θα συζητήσουμε για τα θέματα της Αρχής Λιμένων με τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου της Αρχής, τον κύριο Αλέκο Μιχαηλίδη. Η Αρχή Λιμένων Κύπρου δραστηριοποιείται από το 1973 με τεράστια συνεισφορά στην κυπριακή οικονομία. Η Αρχή είναι αρμόδια για τη διαχείριση, εκμετάλλευση και ανάπτυξη των λιμανιών, για τα βοηθήματα της διεθνούς ναυσιπλοείας και για την παροχή αδειών πλοήγησης. Έχει διπλό ρόλο. Ασκεί δημόσιες εξουσίες και παρέχει εμπορικές και οικονομικές υπηρεσίες. Ουσιαστικά είναι ο ιδιοκτήτης των λιμανιών. Σήμερα εργοδοτεί 330 άτομα, τακτικό και ορομίσιο προσωπικό. Τα έσοδα της ανέρχονται περίπου σε ετήσια βάση στα 56 εκατομμύρια και τα έξοδα της σε 39 εκατομμύρια. Προκύπτει δηλαδή ένα σημαντικό πλεόνασμα. Μετά την Αρχή Ηλεκτρισμού και την ΣΥΤΑ, θα συζητήσουμε τώρα και την Αρχή Λιμένων. Μαζί μας είναι ο πρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου, ο κύριος Αλέκος Μιχαηλίδης, και Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Συγκοινωνιών. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Μιχαηλίδη. Λοιπόν, συζητούμε τα θέματα των τριών ημικρατικών οργανισμών, οι οποίοι είναι σε καθεστώς αναδιοργάνωσης και ιδιωτικοποιήσεων. Έτσι τα αντιμετωπίζουμε. Λοιπόν, μπορούν, σαν θέμα αρχής, να το αρχίσω με αυτόν τον τρόπο, οι τρεις ημικρατικοί οργανισμοί να πληρώσουν οι ίδιοι με ίδιους πόρους το λογαριασμό στην Τρόικα? Εντάξει, αυτό δεν μπορεί κανείς να το επιβεβαιώσει σήμερα ή να το προεξοφλήσει ότι θα το πληρώσουν το ποσό που ζητάει η Τρόικα. Όμως σίγουρα η προσπάθεια θα γίνει μέσω αποκρατικοποιήσεων να εισπραχθούν κάποια ποσά. Τώρα, το αν θα φτάσουν το ποσό το οποίο επιδιώκει η Τρόικα ή εάν θα υπολείπεται ή αν θα το υπερκαλύψουν, αυτό θα... Δηλαδή μπορεί το 1,4 δις που ζητάει η Τρόικα μέσα από αυτή τη διαδικασία να επιμεριστεί, θα μπορούσε κάποιος να πει, και αναλογικά σε κάθε ημικρατικό οργανισμό? Κοιτάξτε, το τι μπορεί να αποφέρει ένας ημικρατικός οργανισμός, συγκρίνοντας τους τρεις ημικρατικούς που μιλούμε, δεν θα αποφέρουν τα ίδια. Διότι καταρχάς, αν πιάσουμε τη ΣΥΤΑ, η ΣΥΤΑ πολύ απλά θα απολυθεί, τουλάχιστον το μερίδιο το οποίο θα αποφασιστεί ότι θα απολυθεί σε ιδιώτες, θα απολυθεί και αμέσως θα εισπάξει σε ένα ποσό. Το ίδιο θα μπορούσε να γίνει και με την Αρχή Ηλεκτρισμού. Με την Αρχή Λιμένων όμως, επειδή μιλούμε για μερική αποκρατικοποίηση, ουσιαστικά ανάθεση των εργασιών του εμπορικού τμήματος του λιμένου της Λεμεσού, έχει ξεκαθαρίσει, δηλαδή έτσι για να μας καταλαβαίνει και ο κόσμος, έχει ξεκαθαρίσει το καθεστώς με το οποίο θα λειτουργήσει η Αρχή Λιμένων? Όχι πλήρως. Μέσα από ποια διαδικασία θα περάσει? Δεν έχει ξεκαθαρίσει πλήρως, όμως ξέρουμε ένα περίπου πώς θα είναι. Δεν πρόκειται να ιδιωτικοποιηθεί η Αρχή Λιμένων, ούτε να μετοχοποιηθεί. Δεν πρόκειται να απολυθεί καταρχάς οποιοδήποτε περιουσιακό στοιχείο της αρχής. Άρα λοιπόν δεν θα αποξενωθεί η Δημοκρατία ή η Αρχή Λιμένων των περιουσιακών της στοιχείων. Αυτό το οποίο πρόκειται να γίνει είναι να συμφωνηθεί. Αν θέλετε, θα έχουμε και την συμβολή εξειδικευμένων συμβούλων, οι οποίοι έχουν ξανακάνει τέτοιες αποκρατικοποίησεις σε λιμάνια. Να συμφωνηθεί το μέρος εκείνο των εμπορικών δραστηριοτήτων, το οποίο θα ανατεθεί είτε με άδεια χρήσης, είτε με ένα συμβόλαιο παραχώρησης σε έναν διαχειριστικό οίκο, ο οποίος για κάποιο χρονικό διάστημα θα διαχειριστεί αυτά τα πράγματα, και βέβαια η Αρχή Λιμένων θα έχει τα έσοδά της μέσα από αυτή τη διαχείριση. Να σταθούμε λίγο σε αυτό το θέμα, στην ανάγκη, όπως το αντιλαμβάνομαι και θέλετε να το πείτε, ορθολογιστικής ανασυγκρότησης και εξυγχρονισμού της αρχής. Πάλι συγκεκριμένα, τι πρέπει να γίνει? Για παράδειγμα, να δώσουμε υπηρεσίες έξω.
οι φορτοεκφορτώσεις εμπορευματοκιβωτίων για παράδειγμα. Αντί να γίνονται από την αρχή λιμένων, να γίνονται σε ιδιώτες. Αυτό είναι το μοντέλο. Ναι, η προσπάθεια είναι να εξυγχρονιστεί με τέτοιο τρόπο το λιμάνι και η αρχή λιμένων, ώστε να είναι πιο αποδοτική, πιο αποτελεσματική, να είναι ανταγωνιστική και θα έλεγα ανταγωνιστική πλέον με άλλες χώρες, άλλες μεσογειακές χώρες, διότι θα πω ότι ο κόσμος μικραίνει και μικραίνοντας αυτός ο κόσμος συγκρινόμαστε πολύ πιο εύκολα με πολλά άλλα λιμάνια. Άρα το αν το λιμάνι της Λεμεσού θα μπορέσει να προσελκύσει κάποιες νέες εμπορικές δραστηριότητες, κάποιες νέες εταιρείες, φορτοεκφόρτωσης κλπ. Αυτό εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από το πόσο αποδοτικό είναι το λιμάνι της Λεμεσού. Είμαστε αποδοτικοί σήμερα, είμαστε όμοιροι κάποιων διαδικασιών, κάποιων εργαζόμενων στο λιμάνι. Το λέω έτσι γιατί πολλές φορές εξαρτάται ο τρόπος λειτουργίας του λιμανιού από τις συμβάσεις, για παράδειγμα, των εργατών στο λιμάνι. Αυτό που συμβαίνει και κατ' εμένα είναι κανόνας, οπουδήποτε για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα δεν γίνουν ριζικές αλλαγές και αναπροσαρμογές, ο χρόνος σε ξεπερνά και δεν μπορείς να κρατηθείς, έστω και αν ήσουν αποδοτικός και αποτελεσματικός, δεν μπορείς να κρατηθείς το ίδιο αποτελεσματικός και αποδοτικός. Είστε όμως έτοιμοι να συγκρουστείτε με τα μεγάλα συμφέροντα? Να σας πω, δεν θα ήθελα να μιλήσω για συγκρούσεις, διότι οτιδήποτε γίνει θα γίνει μέσα από διάλογο, μέσα από εξαντλητικό διάλογο και με τους εργαζομένους και με τις συντεχνίες και με τους πάντες. Δηλαδή δεν υπάρχει καμία πρόθεση να επιβληθεί σε οποιονδήποτε οτιδήποτε. Αυτά τα οποία θα γίνουν θα συμφωνηθούν μέσα από διάλογο και μέσα από παράθεση των στοιχείων τα οποία ο καθένας θα έχει ενώπιον του και θα κρίνει κατά πόσο η πορεία η οποία ακολουθείται είναι προς το συμφέρον της αρχής ή όχι. Έχω την γνώμη ότι εάν γίνει αυτή η μερική αποκρατικοποίηση με έναν τρόπο τέτοιο που θα κάνει το λιμάνι της Λεμεσού να είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό παρά από ό,τι είναι σήμερα, το λιμάνι της Λεμεσού έχει πολλές πιθανότητες να προσελκύσει πολλές άλλες εταιρείες. Δεν είμαστε το μόνο ευρωπαϊκό λιμάνι στην περιοχή. Ακριβώς, δεν είμαστε το μόνο ευρωπαϊκό λιμάνι. Βεβαίως, υπάρχουν λιμάνια στην Ελλάδα. Εκεί για παράδειγμα φορτώνουν και τα Σαββατοκύριακα. Έτσι είναι, και τις αργίες. Εμείς προσφέρουμε τέτοιες υπηρεσίες σήμερα? Όχι, εμείς δεν λειτουργούμε 24 ώρες το 24ωρο. Άρα πρέπει εμείς να αλλάξουμε ταχύτητα. Πρέπει να αλλάξουμε τρόπο λειτουργίας. Είναι θέμα όμως εργαζομένου ή εργοδότη σε αυτό το, δηλαδή είναι θέμα είναι θέμα συμφωνίας των δύο, δηλαδή δεν μπορεί ο ένας από μόνος του να επιβάλλει κάτι στον άλλο. Άρα πρέπει και οι δύο να συμφωνήσουν και να κατανοήσουν ότι αν θέλουμε να προσελκύσουμε κίνηση στο λιμάνι μας, αν θέλουμε να αυξήσουμε αν θέλετε τα έσοδα τα οποία φέρνει η αρχή λιμένος στο κράτος, και αυτά τα έσοδα να μπορέσουμε να τα επενδύσουμε στη συνέχεια σε άλλες εργασίες οι οποίες θα φέρουν επίσης κίνηση στα λιμάνια μας και πλούτο στην Κύπρο, τότε μόνο θα πάμε μπροστά και θα υποφεληθούν και οι εργαζόμενοι. Μας λέτε ότι δεν συμφέρει και δεν πρόκειται να ιδιωτικοποιηθεί αρχή λιμένων. Τα λιμάνια αναφίβολα διαδραματίζουν νευραλγικό ρόλο στην εξέλιξη και τη λειτουργία της οικονομίας. Μπορεί η αρχή λιμένων να καταστεί ένας οργανισμός μέσα από τα στάδια από τα οποία θα περάσει με συνδρομή στην οικονομία του κράτους? Μπορεί ασφαλώς. Έχει αυτή τη δυνατότητα η αρχή λιμένων. Ναι. Τι όμως πρέπει να γίνει? Τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να γίνει ένας εξυγχρονισμός. Και αυτός ο εξυγχρονισμός να γίνει με έναν τρόπο τέτοιο που η αρχή λιμένων πλέον να στοχεύσει κάπου αλλού, κάπου πιο ψηλά. Πού? Πιο ψηλά. Να είναι πιο ανταγωνιστική στα λιμάνια. Ένα λιμάνι είναι αρκετό? Ένα λιμάνι είναι αρκετό? Ένα λιμάνι δεν είναι αρκετό, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι από την στιγμή που προχωρήσουν διαδικασίες για να γίνει το λιμάνι της Λεμεσού πιο ανταγωνιστικό και προχωρήσουν και κάποιες άλλες διαδικασίες που θα κάνουν την ίδια την αρχή λιμένων να εργάζεται πιο αποδοτικά, τότε το ένα σπρώχνει το άλλο και μετά στη συνέχεια θα έχουμε παρόμοια αποτελέσματα. Ιεραρχώντας τα προβλήματα, ποιο θεωρείτε ότι είναι το πιο σημαντικό? Η εξυπηρέτηση των πλοίων? Εντάξει, ναι, η εξυπηρέτηση των πλοίων είναι πολύ σημαντικός παράγοντας. Πολύ σημαντικός παράγοντας, διότι εάν μια εταιρεία θα αποφασίσει να έρθει στο λιμάνι της Λεμεσού, θα προσμετρήσει
Το σε πόσο χρόνο θα εξυπηρετηθεί, Σήμερα πόσος χρόνος χρειάζεται για να εξυπηρετηθεί? δεν είμαι σε θέση να μπορέσω να απαντήσω με ακρίβεια αυτό το ερώτημα. Έχει μειωθεί ο όγκος εργασιών στο λιμάνι, έχουμε χάσει δηλαδή? Ναι, αυτό μπορώ να το επιβεβαιώσω. Τα τελευταία χρόνια, την τελευταία πενταετία, μπορείτε να μας δώσετε ένα ποσοστό? την τελευταία πενταετία έχει μειωθεί η κίνηση στα λιμάνια σε ένα ποσοστό σίγουρα πέραν του 20%. Και πού το αποδίδεται αυτό? Στην οικονομική κρίση. Στην οικονομική κρίση. Λοιπόν, ποιες είναι οι προοπτικές όμως που δημιουργούν τα νέα δεδομένα? Παραδείγματος χάρη, η ύπαρξη των οραναθράκων στην ΑΟΣ της Κύπρου, στην αποκλειστική οικονομική ζώνη της Κύπρου. Αυτά τα νέα δεδομένα δημιουργούν πραγματικά πολύ μεγάλες ευκαιρίες. Ναι. Συγκεκριμένα παραδείγματα μπορείτε να μας δώσετε? Συγκεκριμένα παραδείγματα δεν θα ήθελα να αναφέρω, όμως μπορώ να αναφέρω ότι είναι πάρα πολλές εταιρείες, ξένες εταιρείες, οι οποίες ενδιαφέρονται να έρθουν να νοικιάσουν χώρους σε λιμάνια μας και να εξυπηρετήσουν άλλες εταιρείες οι οποίες... Έχετε δηλαδή ήδη ζήτηση? Βεβαίως, ναι. Το παράδειγμα της Vitol είναι συγκεκριμένο. Δεν είναι μόνο το παράδειγμα της Vitol, είναι το παράδειγμα της Nopol και πολλών άλλων εταιριών οι οποίες έχουν έρθει και εγκατασταθεί στα λιμάνια μας και υποστηρίζουν από την Κύπρο τις εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με την ανόρεξη υδρογοναθράκων. Μάλιστα. Λοιπόν, στη δική μας την περίπτωση μιλούμε για εθνικό πλούτο, μιλούμε για ένα φυσικό μονοπόλιο ή υπάρχει περίπτωση ανταγωνισμού? Τι εννοούμε? Αν για παράδειγμα μπορεί να δοθεί διαχείριση του λιμανιού της Λάρνακας σε ιδιώτες. Εντάξει, το λιμάνι της Λάρνακας για παράδειγμα είναι ένα λιμάνι το οποίο, όπως ξέρετε, προωθείται για ανάπτυξη μαζί με τη Μαρίνα της Λάρνακος ως ένα ενιαίο έργο και προωθείται με τη μέθοδο της συνεργασίας του δημόσιου και ιδιωτικού τομέα. Άρα αυτό το συγκεκριμένο λιμάνι μπήκε, αν θέλετε, σε μία πορεία η οποία είναι μια πορεία που θα το εξυγχρονίσει αφεαυτής. Λοιπόν, άρα για το λιμάνι της Λάρνακας δεν μιλούμε αυτή τη στιγμή. Η προσοχή είναι στο λιμάνι της Λεμεσού, που είναι το κύριο εμπορικό λιμάνι αυτή τη στιγμή στην Κύπρο. Μάλιστα. Υπάρχει χρονοδιάγραμμα ή μοντέλο αξιοποίησης του λιμανιού της Λάρνακας? Υπάρχει μοντέλο αξιοποίησης του λιμανιού της Λάρνακας. Βέβαια πρέπει να πω επίσης ότι αυτή τη στιγμή είναι γεγονός ότι με τα αιτήματα τα οποία κατακλείζεται η Αρχή Λιμένων και το Υπουργείο για εγκατάσταση εταιριών οι οποίες θέλουν να υποστηρίξουν τους υδρογονάθρακες και στο λιμάνι της Λάρνακας, σίγουρα αυτό είναι δυνατόν να διαφοροποιήσει κάπως αυτό το μοντέλο. Πεςτε μας τώρα λίγο για το διπλό καπέλο το οποίο φοράτε και Γενικός Διευθυντής του Υπουργείου Συγκοινωνιών και Πρόεδρος της Αρχής Λιμένων. Λειτουργεί αυτό το μοντέλο? Εντάξει, το ότι λειτουργεί μπορεί να λειτουργήσει, ναι. Μπορεί να λειτουργήσει, λέτε. Η δυσκολία είναι... Δεν αφαιρεί το ένα από το άλλο, δεν σας αποσπά χρόνο? Η δυσκολία είναι ο χρόνος, ναι. Αυτή είναι η δυσκολία. Η επάρκεια του χρόνου. Δηλαδή πόσο χρόνο αφιερώνεται στην Αρχή Λιμένων? Δηλαδή είναι και αυτό να αφιερώνω καθημερινά χρόνο στην Αρχή Λιμένων, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Ναι. Άλλες μέρες περισσότερο, άλλες μέρες λιγότερο. Όμως σίγουρα η Αρχή Λιμένων είναι ένας μεγάλος οργανισμός, ένας ζωντανός οργανισμός για την διαχείριση του οποίου απαιτείται χρόνος. Και αυτός ο χρόνος σίγουρα αποσπάται από τον χρόνο τον οποίο έχω για τις υπόλοιπες μου εργασίες στο Υπουργείο Συγκοινωνιών. Ναι. Εντάξει, είναι δύσκολη η συνύπαρξη αυτών των καθηκόντων, λόγω χρόνου επαναλαμβάνω, αλλά θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να το εξελθούμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Μιχαηλίδη. Ευχαριστώ.